ετοιμάσου να σου ανοίξει η όρεξη. Μόνο αυτό θα πω. Και να μπει και σε χριστουγεννιάτικο mood. Και έλα μαζί μου στο Tolly's Sweets and Eats στην Ikea. Ένας γλωσσοδέτης λίγο, που έβγαλε καινούριο lunch dinner menu. Δεν μπορείς να διανοηθείς. Και πάμε να σου δείξω ένα-ένα τα πιάτα. Η πρώτη και αγαπημένη μου σαλάτα με dressing μπαλσάμικο και νερό ντομάτας και το καραμελωμένο φιστίκι αλλού. Αυτή είναι μια διαφορετική Caesars με crispy κοτόπουλο. Για τις ποσότητες δεν χρειάζεται να πω πολλά, βλέπετε. Και πάμε στα τόπορεκτικά. Mac and cheese sticks, προσέξτε με, αματριτσιάνα style. Εννοείται bloom στη σως και κατευθείαν για φάγωμα. Και θα καταλάβεις το πόσο καλό ήταν από τη φάτσα μου. Στον Dolly ξέρεις ότι θα βρεις και brunch και πολλά τέλεια γλυκά κλπ. Το λέω σε περίπτωση που σου διαφεύγει. Πίτα σπετζοφάι. Παιδιά, αυτό ήταν άστο. Μαζί με άλλο ένα πιάτο που θα σας δείξω παρακάτω, ήταν τα αγαπημένα μου. Εδώ για τους πιο healthy της παρέας. Με σάλτσα μουστάρδας αρωματισμένη με θυμάρι και γιαούρτι. Και αυτό είναι το νούμερο 1 αγαπημένο μου. Short ribs που μαγειρεύονται για 48 ώρες. Φανταστικό. Ένα χαλαρό New York steak. Το πήγαμε full του κρέατος, αλλά καλά κάναμε, πρωτεΐνη. Με μπέρνες και πατάτες baby είναι αυτό. Και αυτό ήταν το αγαπημένο της Μαρίας. Γενικά όλα ήταν ένα και ένα. Ήταν φανταστικά ψημένα όλα τα κρέατα. Και κάπως έτσι θα σας αφήσω.